Στις 12 Οκτωβρίου του 1492, τα πλοία του Χριστόφορου Κολόμβου φτάνουν σε μια άγνωστη ήπειρο. Δύο κόσμοι που αγνοούσαν ο ένας την ύπαρξη του άλλου έρχονται για πρώτη φορά σε επαφή. Αυτή η συνάντηση δεν ήταν απλώς ιστορική. Ήταν η απαρχή μιας αλλαγής που θα επαναπροσδιόριζε τον τρόπο ζωής εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Ήταν η αρχή της Κολομβιανής Ανταλλαγής. Ο όρος Κολομβιανή Ανταλλαγή καθιερώθηκε το 1972 από τον Αμερικανό ιστορικό και γεωγράφο Άλφρεντ Κρόσμπι μέσα από το ομώνυμο έργο του. Εκεί περιγράφει πως μέσα από την επαφή Ευρωπαίων και Ιθαγενών του νέου κόσμου ξεκίνησε μια μαζική ανταλλαγή οπωροκυπευτικών, ζώων, τεχνολογίας, πολιτισμού αλλά και ασθενειών. Όταν οι Ισπανοί έφτασαν στην Αμερική και παρατήρησαν για πρώτη φορά τις διατροφικές συνήθειες των Ιθαγενών, αρχικά ήταν επιφυλακτικοί στο να τραφούν με τις άγνωστες για εκείνους τροφές τους, καθώς δεν τις θεωρούσαν θρεπτικές, βγάζοντας αυτό το συμπέρασμα από το χαμηλό ανάστημα και τα αδύναμα σώματα των Ιθαγενών. Σύντομα όμως, η ανησυχία αυτή ξεπεράστηκε και πολλές από τις τροφές των Ιθαγενών έγιναν γνωστές και άρχισαν να καταναλώνονται και στην Ευρώπη, αναπτύσσοντας έτσι τις αγροκαλλιέργειες και τις κατατόπους οικονομίες της Υπήρου. Ένα από τα πρώτα προϊόντα που έφτασαν στην Ευρώπη ήταν το καλαμπόκι. Οι Ισπανοί το έφεραν στην Ευρώπη από το πρώτο κιόλας ταξίδι του στην Αμερική με την αρχική του ονομασία μαΐς που είχε από τους Ιθαγενείς, κυρίως όμως για να το εξάγουν προς την Αφρική και την Ασία, καθώς λόγω της χριστιανικής πίστης στην Ευρώπη άργησε να γίνει αποδεκτό και να αντικαταστήσει το σιτάρι που συμβόλιζε το σώμα του Χριστού. Στην Ελλάδα έφτασε περίπου το 1600 από τη Βόρεια Αφρική. Οι Έλληνες έμποροι της εποχής, αγνοώντας την αμερικανική του προέλευση, το ονόμασαν αραβόσιτο, καθώς θεώρησαν ότι προερχόταν από τις αραβικές χώρες. Με τα πρώτα ταξίδια του Κολόμβου έφτασε στην Ευρώπη και ένα ιθαγενές λαχανικό που οι Αζτέκοι και οι Μάγια καλλιεργούσαν για χιλιάδες χρόνια. Αυτό ήταν η πιπεριά. Οι Ισπανοί αρχικά θεώρησαν πως επρόκειτο για κάποιας μορφής πιπεριού, εξού και η ονομασία πιμιέντο στα ισπανικά, pepper στα αγγλικά, από όπου προέκυψε και η ελληνική λέξη πιπεριά. Αρχικά, η πιπεριά χρησιμοποιήθηκε στην Ευρώπη ως καρύκευμα, φαρμακευτικό φυτό, αλλά και ως διακόσμηση. Από τον 17ο αιώνα άρχισε να καταναλώνεται μαζικά, ιδίως στην Ισπανία, την Πορτογαλία και την Ιταλία, μέσω της οποίας πέρασε και στην Ελλάδα, όπου σύντομα βρήκε τη δική της θέση στην ελληνική κουζίνα. Το 1544, ο Ιταλός βοτανολόγος από τη Σιένα, Πιέτρο Ανδρέα Ματιόλι, περιγράφει για πρώτη φορά ένα νέο τύπο μελιτζάνας που είχε φτάσει από τον νέο κόσμο με τη λατινική ονομασία Mala Aurea, στα ιταλικά Pomidoro, που σημαίνει χρυσό μήλο λόγω του κιτρινοπού χρώματός της. Οι Αζτέκοι, οι οποίοι την καλλιεργούσαν από τον 5ο αιώνα, την αποκαλούσαν τομάτλ. Αυτή ήταν η ντομάτα. Όταν έφτασε στην Ευρώπη, χρησιμοποιούνταν αρχικά ως διακοσμητικό φυτό σε κήπους και αυλές. Η πρώτη χρήση της ως τρόφιμο καταγράφεται στην Ισπανία στα τέλη του 16ου αιώνα. Τον 17ο αιώνα άρχισαν να τη χρησιμοποιούν και οι Ιταλοί, ειδικά στην Νάπολη, ώστε να αποτελέσει τον θεμέλιο λίθο της σημερινής Ιταλικής κουζίνας. Από την Ιταλία πέρασε και στην Ελλάδα και σύντομα έγινε ένα από τα βασικά συστατικά και της ελληνικής κουζίνας. Κατά την κατάκτηση της αυτοκρατορίας των Ίνκα, οι Ισπανοί ανακάλυψαν ένα είδος φυτού που στη ρίζα του υπήρχαν κάτι κόνδυλοι με τους οποίους οι Ιθαγενείς τρέφονταν και το έλεγαν πάπα. Οι Ισπανοί, περίπου το 1570, έφεραν αυτούς τους κόνδυλους για πρώτη φορά στην Ευρώπη, αλλάζοντας την ονομασία τους σε πατάτα για να μην συχαίεται με τον Πάπα της Ρώμης. Πριν όμως γίνει από τις πιο δημοφιλείς τροφές, η πατάτα πέρασε τη δική της περιπέτεια. Στην αρχή, αντιμετώπισε την απόρριψη της Εκκλησίας, διότι ως καρπός δεν αναφερόταν στη βίβλο, αλλά και προκατάληψη λόγω της εμφάνισής της ως ένας χωμάτινος και ακάθαρτος καρπός που φυτρώνει κάτω από τη γη. Επίσης, καθώς ήταν άγνωστος ο τρόπος μαγειρέματός της, πολλοί έτρωγαν τα φύλλα τα οποία είναι τοξικά ή τις άγουρες πατάτες και αρρώστεναν, ενισχύοντας έτσι την κακή της φήμη. Από την άλλη όμως, η πατάτα μπορούσε να καλλιεργηθεί σε φτωχά εδάφη, αποδίδοντας μεγάλη ποσότητα τροφής και ήταν ανθεκτική σε διάφορες κλιματικές συνθήκες, συμβάλλοντας έτσι καθοριστικά στην αντιμετώπιση των κατά περιόδους σιτιστικών κρίσεων στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα την έφερε το 1830 ο πρώτος κυβερνήτης του νεοσύστατου τότε ελληνικού κράτους, Ιωάννης Καποδίστριας. Την περίοδο που ο Ερνάν Κορτές κατακτούσε την αυτοκρατορία των Αζτέκων, το 1521, ένας Ισπανός οπλίτης ανέφερε πως ο αυτοκράτορας, μετά το δείπνο του, έπινε ένα παράξενο σκούρο ρόφημα σε χρυσό κύπελο. Οι Αζτέκοι το έλεγαν σοκολάτλ, που στη γλώσσα τους σημαίνει πικρό νερό. Το βασικό του συστατικό ήταν η σπόρη ενός καρπού που τον έλεγαν κακάου και το αρωμάτιζαν με έναν αποξηρωμένο λοβό που τον έλεγαν τλιτσοτσίτ. Οι Ισπανοί τον ονόμασαν βανίλα, που σημαίνει κυριολεκτικά μικρή θήκη, αναφερόμενη στο μακρόστενο σχήμα της θήκης ενός σπαθιού. Το 1528 ο Κορτές
έφερε τους πρώτους σπόρους κακάο στην Ισπανία μαζί με τον μπαχαρικό της βανίλιας και τη συνταγή του ροφήματος. Αρχικά, το ρόφημα θεωρήθηκε εξωτικό και χρησιμοποιήθηκε από την αριστοκρατία. Μέσα σε έναν αιώνα, το κακάο και το σοκολάτ είχε διαδοθεί από την Ισπανία στην Ιταλία, τη Γαλλία και την υπόλοιπη Δυτική Ευρώπη, αποκτώντας δημοτικότητα στους βασιλικούς και αριστοκρατικούς κύκλους. Για μεγάλο διάστημα, το κακάο ήταν είδος πολυτελείας, αλλά με την ανάπτυξη των φυτιών στις ευρωπαϊκές αποικίες έγινε σταδιακά προσιτό και σε ευρύτερα στρώματα. Το κακάο έφτασε στην Ελλάδα μετά την ανεξαρτησία της το 1821 ως ευρωπαϊκή συνήθεια μέσω των λιμανιών της Σύρου, του Πειραιά και της Πάτρας. Όταν οι Ισπανοί κονκισταδόρες έφτασαν στις περιοχές του Περού και της Βολιβίας, παρατήρησαν ότι οι ηθαγενείς κατανάλωναν το εσωτερικό των λοβών κάποιων φυτών, συχνά ψημένο ή αλεσμένο σε μορφή πάστας. Αυτό ήταν η αραχίδα ή αλλιώς φιστί και αράπικο. Οι Ισπανοί υιοθέτησαν την ονομασία μανί που είχε από τους ηθαγενείς Καρύμπες και το εισήγαγαν στην Ευρώπη χωρίς όμως να γνωρίσει ευρεία αποδοχή. Εκείνοι που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στη διάδοσή του ήταν οι Πορτογάλοι, οι οποίοι τον 16ο αιώνα εισήγαγαν την καλλιέργειά του από τη Βραζιλία στις αποικίες του στη Δυτική Αφρική, όπου το κλίμα ήταν κατάλληλο ώστε να διαδοθεί και να ενσωματωθεί στη βασική διατροφή των γηγενών πληθυσμών. Τον 18ο αιώνα, οι αραχίδες από τις αφρικανικές αποικίες επανεισήχθηκαν στην Ευρώπη μέσω των ναυτικών που τις κατανάλωναν ως μια φθηνή, ανθεκτική και θρεπτική τροφή. Την ίδια περίοδο έφτασαν και στην Ελλάδα. Παρόλο που στην πραγματικότητα οι αραχίδες θεωρούνται όσπρια, καθιερώθηκαν ως φιστίκια λόγω της ομοιότητάς τους με τα φιστίκια Αιγίνης και ως ποικιλία τα είπαν αράπικα λόγω της εισαγωγής τους από την Αφρική. Κατά την πρώτη επαφή του Κολόμβου με τους ηθαγενείς, μαζί με τα δώρα που αντάλλαξαν, εκείνοι του πρόσφεραν και κάτι αποξηραμένα φύλλα τα οποία είχαν μια παράξενη οσμή. Οι Ισπανοί όμως δεν έδειξαν κανένα ενδιαφέρον και τα πέταξαν. Κατά την εξερεύνηση της Κούβας, δύο μέλη από το πλήρωμα του Σάντα Μαρία, ο Ροδρίγο Δε Χέρεθ και ο Λουίς Δε Τόρες, είδαν κάποιους ηθαγενείς οι οποίοι έκαιγαν αυτά τα αποξηραμένα φύλλα και έπιναν τον καπνό τους. Τα φύλλα αυτά προέρχονταν από ένα φυτό που το αποκαλούσαν ταμπάκο και το είχαν για ιερό, καθώς πίστευαν πως ο καπνός του μετέφερε τις προσευχές του στα πνεύματα. Η περιέργεια του Ροδρίγο Δε Χέρεθ τον παρέσυρε να δοκιμάσει ώστε να γίνει ο πρώτος Ευρωπαίος καπνιστής. Όταν επέστρεψε στην Ισπανία, άρχισε να καπνίζει δημόσια. Οι συμπολίτες του, όταν τον είδαν, τον κατήγγειλαν στην ιερά εξέταση, πιστεύοντας ότι μόνο ο διάβολος θα μπορούσε να δώσει σε έναν άνθρωπο τη δύναμη να βγάζει καπνό από το στόμα του. Ο Ροδρίγο Δε Χέρεθ καταδικάστηκε σε κάποια χρόνια φυλάκιση. Όταν όμως αφέθηκε ελεύθερος, προς μεγάλη ηρωνία, είδε πως οι συμπατριώτες του είχαν αρχίσει να υιοθετούν τη συνήθεια για την οποία καταδικάστηκε. Μαζί με όσα προαναφέρθηκαν, από την Αμερική, ο υπόλοιπος κόσμος έμαθε τα φασόλια, την κολοκύθα, το κολοκυθάκι, την γλυκοπατάτα, τον ανανά, την παπάγια, το κράμπερι, το μύρτιλο, τον ηλιανθό, τον αμάρανθο, το κοινόα, τους σπόρους σία και τα κάσιους. Οι Ευρωπαίοι, με τη γεωγραφική τους επέκταση στην Αμερική, απέκτησαν και απέραντες εκτάσεις σε τροπικά κλίματα, ώστε να έχουν πλέον τη δυνατότητα να καλλιεργούν και να παράγουν στις δικές τους αποικίες προϊόντα όπως το ζαχαροκάλαμο, οι μπανάνες και ο καφές, που πριν από τα ταξίδια του Κολόμβου τα εισήγαγαν από την Ασία και την Αφρική μέσω των μουσουλμάνων εμπόρων, αφού στο εύκρατο κλίμα της Ευρώπης δεν ευδοκιμούσαν. Από την άλλη μεριά, με τα ευρωπαϊκά πλοία, έφτασαν για πρώτη φορά στην Αμερική το μήλο, το αμύγδαλο, το πατζάρι, το σιτάρι, η σόγια, το μπρόκολο, το κουνουπίδι, το λάχανο, το καρότο και πολλά ακόμα είδη διατροφής που ήταν άγνωστα στους προκολομβιανούς πολιτισμούς. Τα νέα είδη ζώων που έφτασαν από την Αμερική στην Ευρώπη δεν επηρέασαν σημαντικά τις συνήθειες και την οικονομία του υπόλοιπου κόσμου. Η γαλοπούλα, το πιο γνωστό απ' όλα, καθιερώθηκε ως γεύμα σε εορταστικά τραπέζια σχεδόν σε όλη την Ευρώπη. Το άλπακα εισήχθηκε για το μαλλί του, το οποίο θεωρήθηκε πολύτιμο. Τα υπόλοιπα ήταν κυρίως ζώα συντροφιάς ή τα διατηρούσαν ως εκθέματα όπως οι παπαγάλοι, το κολύμπρι, ο αρμαντήλος κλπ. Αντιθέτως, τα ζώα που έφτασαν από την Ευρώπη στην Αμερική και η εισαγωγή της κτηνοτροφίας έφεραν κοσμογονικές αλλαγές στη ζωή των ηθαγενών. Το 1493, με τη δεύτερη άφιξη του Χριστόφορου Κολόμβου, οι αυτόχθονες Αμερικάνοι είδαν για πρώτη φορά άλογα, τα οποία τους φάνηκαν υπερφυσικά πλάσματα. Κατά την εξάπλωση των Ισπανών, κάποια άλογα ξέφυγαν, άλλα απελευθερώθηκαν, ώστε να γίνουν άγρια, δημιουργώντας τους πληθυσμούς των αλόγων γνωστά ως Mustangs. Τα άλογα άλλαξαν τη ζωή των ηθαγενών των μεγάλων πεδιάδων, συμβάλλοντας στη γεωργία, στο εμπόριο αλλά και στον πόλεμο. Μαζί με τα άλογα, ο Κολόμβος έφερε και οικόσιτα ζώα. Οι χήροι, με την εύκολη αναπαραγωγή τους και την επιβίωσή τους στην ελεύθερη βοσκή, σύντομα εξαπλώθηκαν και δημιούργησαν άγριους πληθυσμούς που αργότερα οι άπικοι χρησιμοποιούσαν για τροφή. Τα βοηδή,
τα οποία παρήχαν κρέας, γάλα, δέρμα αλλά και τη μεγάλη τους δύναμη που ήταν χρήσιμη στην καλλιέργεια και σε άλλες βαριές εργασίες, είχαν καθοριστικό ρόλο στην αγροτική ανάπτυξη της Αμερικής. Μαζί με τα άλογα, τα βοηδή και τους χήρους, τα καράβια του Κολόμβου έφεραν στον νέο κόσμο τα πρόβατα, τις κότες, τις κατσίκες, τα μουλάρια και τις γάτες που τις είχαν στα πλοία για να κυνηγούν τα ποντίκια, τα οποία απειλούσαν τις προμήθειες τροφίμων και διέσπηραν ασθένειες. Η τεχνογνωσία των Ευρωπαίων στις αγροκαλλιέργειες, κάτι που δεν κατήχαν οι Ιθαγενείς, συνέβαλε καθοριστικά στην οικονομική ανάπτυξη του νέου κόσμου, φέρνοντας μαζί τους και ένα γεωργικό εργαλείο επίσης άγνωστο στους Ιθαγενείς, το άρωτρο. Με το άρωτρο, υποβοηθούμενο από άλογα ή άλλα μεγάλα ζώα, κατάφεραν να οργώσουν τεράστιες εκτάσεις ώστε να υπάρχει πλεόνασμα τροφής τόσο για τους άπικους όσο και για τους Ιθαγενείς. Από τους πληθυσμούς που προσέλκυσαν οι καλλιέργειες, άρχισαν να ιδρύονται απικιακοί οικισμοί που στη συνέχεια εξελίχθηκαν σε μεγάλες πόλεις. Το πλήρωμα του Κολόμβου εισήγαγε στον νέο κόσμο και τη δύναμη του πυρός. Τα πυροβόλα όπλα διευκόλυναν τους Ιθαγενείς στο κυνήγι, καθώς μέχρι τότε χρησιμοποιούσαν βέλη, τα οποία, αν και έφταναν πιο μακριά, δεν ήταν τόσο αποτελεσματικά στα μεγάλα ζώα. Με τα πυροβόλα όπλα μπορούσαν πλέον εύκολα να κυνηγήσουν μεγαλύτερα θυράματα, αλλά και για να τα χρησιμοποιήσουν για πολεμικούς σκοπούς. Εξερευνώντας τα τροπικά δάση, καθώς οι Ισπανοί ήρθαν αντιμέτωποι με την ασθένεια της ελονοσίας, ανακάλυψαν από τους Ιθαγενείς το πρώτο φάρμακο αντιμετώπισης της, που ήταν το τρίμα από τον φλοιό ενός δέντρου, το οποίο οι Ιθαγενείς αποκαλούσαν κοινά, που στη γλώσσα τους σημαίνει φλοιός. Από αυτή τη λέξη προέρχεται και το ενεργό συστατικό του φλοιού, η κινίνη. Οι ασθένειες της Αμερικής όμως δεν επηρέασαν ιδιαίτερα τους πληθυσμούς του παλαιού κόσμου. Αντιθέτως, οι ασθένειες που έφτασαν από την Ευρώπη στο νέο κόσμο, όπως η ευλογιά, η ηλαρά, η γρίπη, ο τυφοειδής πυρετός και η φυματίωση, αφάνισαν χωριά και ολόκληρους πολιτισμούς, καθώς οι Ιθαγενείς δεν είχαν ανοσία σε αυτές τις ασθένειες. Εκτιμάται πως πάνω από το 80% των αυτόχθονων πέθαναν μέσα σε 2 αιώνες από την άφιξη του Κολόμβου, κάτι που ευνόησε την εξάπλωση της αποικιοκρατίας, με μεγάλο μέρος του πληθυσμού να αναπληρώνεται με τα εκατομμύρια των Αφρικανών που έφτασαν στον νέο κόσμο ως σκλάβοι. Η Κολομβιανή ανταλλαγή ήταν μία από τις μεγάλες αλλαγές που έζησε η ανθρωπότητα, η οποία ξεκίνησε από τις ζούγκλες και τις απέραντες πεδιάδες της Αμερικής, πέρασε από τα παλάτια της Ευρώπης και έφτασε μέχρι τα παζάρια της Ανατολής. Έφερε πρόοδο, συγκρούσεις, ευημερία, αλλά και μεγάλες τραγωδίες.